και σε επίπεδο Περιφερειακής Ένωσης και σε επίπεδο Πανελλαδικό στην Περιφερειακή Ένωση Δήμων Ελλάδος. Περιμένουμε να τελειώσουν οι βουλευτικές εκλογές και στη συνέχεια θα κάτσουμε και θα εξειδικεύσουμε επικοινωνιακά και ουσιαστικά συγκεκριμένες προτάσεις, συγκεκριμένες θέσεις να απευθυνθούν σε όλους τους συναδέλφους προκειμένου τα όργανα τα συλλογικά, με βάση αν θέλετε και την προσωπική μου εκτίμηση και την προσωπική μου δέσμευση, η οποία είναι αξιόπιστη και έχω την αξίωση να γίνω κατεστευτή, γιατί την έχω κάνει πράξη σε επίπεδο Περιφερειακής Ένωσης, της συνεργασίας της Δημοτικής. Δηλαδή, να εκπροσωπούνται όλες οι παρατάξεις, όπως εκπροσωπούνται στην ΠΕΒ, το ίδιο και στην ΚΕΒ. Κανείς δεν δικαιούται να ευτυχεί μόνος. Μόνο έτσι θα κάνουμε μια ισχυρή αυτοδιοίκηση, της οποίας ο λόγος θα είναι διεισδυτικός, ισχυρός και θα ταρακουνάει την κεντρική εξουσία, η οποία θα λαμβάνει σοβαρά υπόψη τις θέσεις, τα αιτήματα και τις τοποθετήσεις μιας τέτοιας αυτοδιοίκησης, η οποία θα ακτινοβολεί προς τα έξω ενότητα. Δήμαρχε, σκέφτεται να ξαναθέσετε υποψηφιότητα? Ναι, σκέφτομαι. Αλλά είπαμε, τις αποφάσεις θα τις πάρουμε μετά. Κύριε Δήμαρχε, και η τοπική αυτοδιοίκηση.